Η κότα ράτσας Orpington είναι μια καθαρόαιμη φυλή κότας διπλής χρήσης με πολύ όμορφη εμφάνιση και ευγενικό χαρακτήρα. Γεννά ικανοποιητικό αριθμό αυγών και φτάνει σημαντικό βάρος. Η εντυπωσιακή της εμφάνιση την έχει καθιερώσει ως πουλί επίδειξης, σε βαθμό τέτοιο ώστε να γίνεται επιλεκτική εκτροφή της με έμφαση στα μορφολογικά χαρακτηριστικά, με αποτέλεσμα να έχουν ατονίσει τα λειτουργικά της χαρακτηριστικά. Η ράτσα Orpington ανήκει στην αγγλική κλάση πουλιών και αναπτύχθηκε στην επαρχία του Κέντ της Αγγλίας, στην πόλη Orpington, από που έλκει και το όνομά της. Η Orpington είναι το αποτέλεσμα των διασταυρώσεων που έκανε ένας ιδιαίτερα ταλαντούχος εκτροφέας, ο William Cook, που ήταν αμαξάς στο επάγγελμα και ο οποίος βάλθηκε στα τέλη του 19ου αιώνα να αναπτύξει μια ράτσα κότας που να μπορεί να ανταγωνιστεί τις αμερικανικές φυλές σε λειτουργικότητα, αλλά ταυτόχρονα να έχει λευκό δέρμα, που ήταν και η προτίμηση των Άγγλων καταναλωτών έναντι των αμερικανικών φυλών που είχαν κυρίως κίτρινο δέρμα. Η βασική ιδέα που ακολούθησε ήταν να διασταυρώσει κόκορες μινόρκα με κότες μαύρες Plymouth Rock και μετά διασταύρωσε τους απογόνους τους με πουλιά της φυλής Langshan με καθαρά πόδια. Ο στόχος του ήταν να αναπτύξει μια φυλή μεγάλης αντοχής που να παίρνει βάρος γρήγορα και να γεννάει μεγάλο αριθμό αυγών. Ως αποτέλεσμα, το 1886 παρουσίασε για πρώτη φορά στο κοινό μια νέα καθαρόαιμη ράτσα που μέσα σε μια δεκαετία είχε κιόλας καθιερωθεί στην Αγγλία και ήδη είχε αρχίσει και η εξαγωγή της σε άλλες χώρες. Οι κότες Orpington έφτασαν στην Αμερική ήδη από το 1891, ενώ ο ίδιος ο Cook έφερε και παρουσίασε ένα μεγάλο φορτίο από τις κότες του στα 1903. Οι Αμερικάνοι εκτροφείς έδειξαν μεγάλη εκτίμηση στη ράτσα, κυρίως λόγω του ποιοτικού της κρέατος και του μοναδικού κιτρινόφεου χρώματος, το χρώμα buff δηλαδή, που την ξεχώριζε από τις περισσότερες άλλες ράτσας διπλής χρήσης. Ως προς τα χαρακτηριστικά, η κότα Orpington είναι ένα βαρύ, μεγαλόσωμο και φαρδί πουλί με χαμηλό κέντρο βάρους, με αφράτο και μπόλικο πτέρυγμα που την κάνει να φαίνεται ακόμα μεγαλύτερη. Το κάτω μέρος του πτερώματος φτάνει χαμηλά και φαίνεται σαν να καλύπτει σχεδόν τα πόδια της. Το σώμα της είναι χαρακτηριστικά καμπυλωτό από κάτω, με σχετικά μικρή πλάτη και μικρό κεφάλι, στο οποίο φέρει ένα σχετικά μετρίου μεγέθους μονό λυρί. Το βάρος της Orpington κυμαίνεται από 3,6 έως 4,5 κιλά για τον κόκορα και από 2,7 έως 3,6 κιλά για την κότα. Αρχικά η ράτσα λέγεται ότι γεννούσε εξαιρετικά μεγάλο αριθμό αυγών, πάνω από 250 το χρόνο. Όμως με το πέρασμα των χρόνων δόθηκε έμφαση στην εκτροφή με βάση την εμφάνιση, με αποτέλεσμα να υποβαθμιστούν τα λειτουργικά της χαρακτηριστικά. Παρ' όλα αυτά, η ράτσα εξακολουθεί να θεωρείται δυνατή στην παραγωγή αυγών, ως οικόσιτη, με περίπου 175 έως 200 μεγάλα αυγά καφέ χρώματος ετησίως. Ο Κουκ έδωσε έμφαση στην αρχή στα λειτουργικά χαρακτηριστικά και το σώμα της νέας ράτσας και μετά στα χρώματα. Το πρώτο χρώμα που παρουσίασε ήταν η μαύρη Orpington και ύστερα η λευκή Orpington, η κιτρινόφαιη, η λεγόμενη και buff και η στικτή. Ο γαμπρός του Κουκ, ονόματι Gilbert, αργότερα ανέπτυξε την μπλε Orpington και το χρώμα του κούκου. Γενικά, οι κότες Orpington είναι πολύ όμορφα πουλιά με εντυπωσιακή εμφάνιση και ευγενικό χαρακτήρα. Είναι κατάλληλες ως οικόσιτες τόσο ως διακοσμητικές όσο και ως λειτουργική ράτσα με πολύ καλή παραγωγή σε αυγά και κρέας. Οι κότες της ράτσας Orpington κάθονται συχνά κλώσες και γίνονται πολύ καλές μάνας.